Γεια σας, σήμερα θα σας μάθω πώς να κάνουμε ένα modular ball με 12 κομμάτια. Θα χρειαστείτε ένα stick rope, αυτά που κολλάνε σημειωματάριο, και πάμε να αρχίσουμε. Όπως βλέπετε, εγώ έχω φτιάξει ήδη τα κομμάτια μου και θα σας δείξω πώς να φτιάξετε ένα τέτοιο τρίγωνο, τέτοιο, και μετά να το ενώσετε. Πάμε. Είναι η μεριά που κολλάει από εδώ. Παίρνουμε και το διπλώνουμε έτσι. Το ανοίγουμε και διπλώνουμε αυτήν εδώ πέρα τη μεριά στο κέντρο. Κάνουμε το ίδιο και με την άλλη μεριά. Τώρα θα με θυμάστε. Σε αυτό που θα σας δείξω μετά, η πάνω μεριά, δηλαδή αυτή εδώ πέρα, θα πρέπει να διπλώνετε πάντα προς τα αριστερά. Και κάτω μεριά πάντα προς τα δεξιά. Μας βγαίνει αυτό εδώ το πράγμα. Ένα ρομβάκι. Ανοίγουμε τα δύο του φύλλα και όπως βλέπετε έχουμε δύο μεγάλα τρίγωνα και δύο μικρούλικα. Ανοίγουμε και βάζουμε τα μικρά τρίγωνα, τα διπλώνουμε προς τα μέσα. Το ξανακλίνουμε. Θα ανοίξουμε τη μία μεριά και θα διπλώσουμε το μεγάλο τρίγωνο μέσα. Ξανακλείσουμε. Μετά θα ανοίξουμε λίγο αυτός όπως μπορούμε και θα χρησιμοποιήσουμε και το δάχτυλό μας ώστε να την ανοίξουμε καλύτερα αυτήν εδώ πέρα τη τσέπη, ώστε να βάλουμε την άλλη μεριά μέσα. Θα μας βγει αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Εδώ πέρα θα είναι εδώ πέρα θα έχει σαν ένα μικρό χ. Εδώ πέρα θα είναι ίσιο. Πάμε με τη μεριά που είναι ίσιο. Θα διπλώσουμε την κάτω μεριά προς τα πάνω σε αυτήν εδώ πέρα τη γωνία. Έτσι. Κάνουμε το ίδιο και με την άλλη μεριά. Παίρνουμε, τα γυρνάμε ανάποδα να έχουμε την ίσια μεριά και τα διπλώνουμε έτσι. Προσπαθούμε δύο μύτες να μην είναι στραβά και να είναι ενωμένες, γιατί μπορεί να μας βγει και στραβά. Και μας βγαίνει αυτό εδώ πέρα το γραμματάκι. Που κάνουμε άλλα 11 από αυτά, κάνουμε το εξής. Θα πάρουμε το ένα και εδώ πέρα έχει μια τσεπούλα. Θα βάλουμε τη μία γωνιά από το άλλο χαρτάκι μέσα στη τσαπούλα, όσο πιο πολύ βαθιά μπορούμε. Κάνουμε το ίδιο και με το άλλο μας χαρτάκι. Το βάζουμε έτσι, ώστε να γίνει μια μικρή πυραμιδούλα. Τη ζουπάμε και λίγο για να μην έχει από πάνω κενό και διάφορες τρυπίτσες. Τη ζουπάμε καλύτερα. Αφού κάνουμε άλλα 3 τέτοια, τα ενώνουμε. Παίρνουμε αυτήν εδώ πέρα τη μία γωνία από το ένα και τη βάζω στη τσέπη του αλλού. Παίρνω ένα άλλο και βάζω αυτήν εδώ πέρα τη γωνία στη τσέπη της μία άλλης πυραμίδας. Έτσι και δεν μπορώ να το βάλω, ανοίγω λίγο τη τσέπη. Αυτό που θα παρατηρήσετε είναι ότι μας βγαίνουν πολλές πυραμίδες. Επειδή συνέχεια όταν πάτε να κάνετε τις πυραμίδες βγαίνουν, σου πάτε τα συνέχεια. Τώρα θα πάρω αυτήν εδώ πέρα τη μεριά και θα την βάλω εδώ μέσα. Παίρνω αυτήν εδώ πέρα την πυραμίδα, βάζω αυτήν εδώ πέρα τη μεριά της εδώ στην τσεπούλα και τη ζουπάω να μπει όσο πιο πολύ μέσα γίνεται. Παίρνω αυτήν εδώ πέρα τη μεριά και τη βάζω στη τσεπούλα που έχει η άλλη πυραμίδα. Μετά το ζουπάω έτσι ώστε να γίνει μια καλή πυραμίδα χωρίς τρύπες. Παίρνω
αυτήν εδώ πέρα τη μεριά και την ενώνω στη τσέπη του διπλανού. Τώρα παίρνω αυτήν εδώ πέρα τη μεριά και τη διπλώνω εδώ πέρα, εδώ μέσα, στην άλλη απέναντι μεριά. Παίρνω αυτό εδώ πέρα το μικρό, το κάνω λίγο έτσι ώστε να καταφέρει να το βάλω εδώ μέσα. Το ζουπάω καλά, έτσι ώστε να μην έχει πουθενά μεριές, όσο πιο πολύ μπορώ δηλαδή. Κάνω το ίδιο και με αυτή την τελική μου μεριά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα μου βγήκε, οπότε θα το ξαναβάλω. Βάζω αυτήν εδώ πέρα τη γωνία εδώ πέρα και τις συνδέω όσο πιο καλά μπορώ. Παίρνω τη τελευταία μεριά και την βάζω στην διπλανή τσέπη. Τώρα πιέζω όλες τις γωνίες και όπου βρίσκω τρύπα, έτσι ώστε να γίνουν όσο πιο μικρές γίνεται ή να τις αφανίσω τελείως. Και ορίστε, έχουμε ένα modular board. Παρακαλώ, subscribe και share. Show your friends.